Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω καλαμαράκια τηγανιτά σαν της ταβέρνας. Έτσι, ξέρω πολλές κυρίες και κύριοι δεν μπορείτε να τα πετύχετε, οπότε σήμερα θα σας δείξω τον τρόπο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Λοιπόν, έχω βρει δύο μεγάλα καλαμάρια. Έτσι, είναι περίπου 600 γραμμάρια το καθένα. Η συνταγή γίνεται και με μικρότερα, δεν υπάρχει πρόβλημα κανένα. Εντάξει. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε, καταρχήν να σας πω δύο πράγματα. Το καλαμάρι, εάν δείτε, έχει δύο πτερίγια μεγάλα και μακρόστενα. Εντάξει. Επίσης, έχει δύο τσάφες, εμείς έτσι τις λέμε, δύο πλοκάμια, τα οποία είναι μακριά. Έχει τα κανονικά πλοκάμια και έχει και δύο μακριά. Από εδώ καταλαβαίνεις αν είναι θράψαλο ή καλαμάρι. Εντάξει. Είναι ένα αυτό το κομμάτι, βλέπετε, πηγαίνει σε όλο το σώμα, και δεύτερο κομμάτι είναι τα πλοκάμια τα μακριά. Κοιτάξτε να δείτε πως πάει, βλέπετε. Λοιπόν, αυτή είναι η διαφορά του καλαμαριού με το θράψαλο. Το θράψαλο είναι πολύ πιο σκληρό από το καλαμάρι. Θα τραβήξουμε. Εδώ είναι η ουρήθρα, θα την πετάξουμε. Εντάξει. Εδώ έχουμε ένα νεύρο, το οποίο θα του κάνουμε λίγο έτσι εδώ να το πιάσουμε. Στα μικρά καλαμάρια είναι πιο εύκολο. Και απλά το μόνο που έχετε να κάνετε, εδώ μου σπάσε λιγάκι αλλά δεν πειράζει. Βλέπετε. Το βγάζετε αυτό και έτσι έχεις το καλαμάρι, το οποίο πλέον μπορούμε να το κόψουμε σε λωρίδες. Είναι καθαρό μέσα. Εντάξει. Θα κάνουμε το ίδιο και με αυτό. Το τραβάτε. Βγάζετε την ουρήθρα του. Βγάζουμε το νεύρο, αυτό που έχει, και είναι έτοιμο το καλαμάρια μας για να τα κόψουμε. Θα κόψουμε τα κομμάτια αυτά, τα οποία θα τα τηγανίσουμε, δεν θα τα αφήσουμε. Και αρχίζουμε και κόβουμε ροδέλες. Πολλοί βγάζουν το δέρμα, εγώ δεν το βγάζω, έτσι. Δεν υπάρχει λόγος να βγει το δέρμα. Εάν θεωρείτε ότι το καλαμάρι σας θα είναι σκληρό, ειδικά στα θράψαλα, μπορείτε να το βάλετε, εφόσον το έχουμε βάλει σε ένα στραγγιχτήρι, εδώ, μπορείτε να βάλετε μία κουταλιά της σούπας σόδας, να τα ανακατέψετε πολύ καλά και να τα αφήσετε ένα 20 λεπτό. Εντάξει. Με αυτόν τον τρόπο θα μαλακώσουν, βέβαια μετά στο τηγάνι θα τα ξεπλύνετε. Εφόσον ξεπλύναμε το σώμα του καλαμαριού, θα κόψουμε εδώ. Αυτό εδώ δεν είναι, το κομμάτι δεν το χρειαζόμαστε, είναι το στομάχι του και έντερα τα οποία δεν τα χρειαζόμαστε. Οπότε τα αφήνουμε στην άκρη. Αν έχανε μελάνι θα κρατώσαμε το μελάνι. Εδώ είναι το στόμα του. Τι κάνετε, πιέζετε και απλά το βγάζετε. Εντάξει. Να κάνουμε το ίδιο και εδώ. Να το στόμα του. Το πιέζουμε και το βγάζουμε. Επίσης βγάζουμε τα μάτια. Τα μάτια σκάνε. Και όταν σκάνε δημιουργούν πρόβλημα. Έχω βάλει 1 με 1,5 λίτρο σπορέλαιο σε κατσαρόλα. Καλό είναι να το κάνετε σε κατσαρόλα, όχι σε τηγάνι, σε περίπτωση που αρχίζει και πετάει, να μπορέσετε να καλύψετε το υπόλοιπο μέρος. Εδώ έχω καλαμποκάλευρο, εντάξει. Θα βάλω αλάτι, θα ανακατέψω. Ανάβω τη φωτιά μου, 1 με 1,5 λίτρο σπορέλαιο. Αφήνουμε να κάψει πάρα πολύ καλά. Τσεκάρουμε λιγάκι
βάζοντας λίγο από το αλεύρι, θα δείτε, θα βγάλει λίγο αφρό. Θέλουμε ακόμα, μέχρι να αλευρώσουμε εμείς τα καλαμάρια μας, θα είναι έτοιμο. Λοιπόν, αλευρώνεται πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Δεν βάζετε πολλά μέσα, 5-6 κομμάτια. Δεν θέλουμε πάνω από 2 λεπτά. Βλέπετε, ήδη έχουν αρχίσει και παίρνουν χρώμα. Κοιτάξτε. Είμαστε έτοιμοι. Βλέπετε. Κλείνουμε τη φωτιά μας. Αν εσείς έχετε ηλεκτρική κουζίνα, θα μεταφέρετε σε άλλο σημείο την κατσαρόλα σας. Αλευρώνετε καλά. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Στραγγίζουμε. Κοιτάξτε. Κλείνουμε τη φωτιά, αφαιρούμε. Κοιτάξτε εδώ. Κατά αυτόν τον τρόπο θα φτιάξω εγώ και όλα τα υπόλοιπα. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!